Που οι καλεσμένοι μας περιμένουν για να ανοίξουμε την ατζέντα και να δούμε λίγο και με τα οικονομικά θέματα τι γίνεται και όχι μόνο και με θέματα υγείας. Θα μου πείτε και τα οικονομικά, αν δεν βγαίνουν καλά, έχουν επιπτώσεις στην υγεία. Η κυρία Ματίνα Παγώνη, πρόεδρος της ΕΙΝΑΠ, είναι εδώ κοντά μας. Καλή σας ημέρα. Καλή Κυριακή, κυρία Παγώνη. Ο κύριος Δημήτρης Μπούρλος, εργατολόγος, για να δούμε τι γίνεται και με το θέμα των συντάξεων. Καλή σας ημέρα. Κοντά μας και το μέλος της Επιτροπής Δανειοληπτών Ελβετικού Φράγκου. Είναι σύριαλ αυτή η υπόθεση, πονεμένη ιστορία. Ο κύριος Νίκος Γριζάνης, για να δούμε τι γίνεται με τους δανειολήπτες. Μιλάμε για 70.000 περίπου κόκκινα δάνεια. Λοιπόν, ζητάτε τα αυτονόητα, προγραμματίζετε και κάποιες κινητοποίησεις. Να ξεκινήσω με εσάς, κύριε. Να ξεκινήσετε. Καλημέρα σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε για άλλη μια φορά την ΕΡΤ που μας δίνει ένα βήμα και να επικοινωνήσουμε με όλο τον κόσμο των δανειοληπτών που είναι διάσπαρτη ανά την Ελλάδα. Ξεκινάμε λοιπόν. Μάλλον επικεντρώνουμε στην Τετάρτη, 29 του μηνός, όπου θα έχουμε ζητήσει συνάντηση με τον κύριο Υπουργό και ταυτόχρονα, λόγω της δήλωσής του ότι θέλουν λίγο χρόνο, όσο του επεξεργαστούν τα στοιχεία που θέλουν να κάνουν την όποια πρωτοβουλία θέλουν να πάρουν επάνω στα δάνειά μας, μελετώντας και τι έχει γίνει στις άλλες χώρες της Ευρώπης, και να πάρουν τη σωστή απόφαση. Εμείς ζητήσαμε ήδη, επειδή είναι τραγική η κατάσταση των δανειοληπτών σε ερήτρια ελβετικού φράγκου, και θα εξηγήσουμε παρακάτω γιατί, να πάρθουν αμέσως αποφάσεις. Ο κύριος Μπούρλος μπορεί να μας διαφωτίσει εδώ πέρα ότι η κυβέρνηση άμεσα, ο κύριος Υπουργός, μπορεί να βγάλει μια τροπολογία που να σταματήσουν άμεσα οι πληστηριασμοί, τα αναγκαστικά μέτρα και οτιδήποτε άλλο εκβιαστικό γίνεται από τις τράπεζες αυτή τη χρονική στιγμή που ανέλαβε μια πρωτοβουλία η κυβέρνηση να φέρει ένα νομοσχέδιο, μια πρόταση βιώσιμης, δίκαιης λύσης, όπως έχει τώρα, για να το ήδη. πούμε με λίγα λόγια, τι έχετε πάθει εσείς, το λέμε συνεχώς, γιατί δεν είναι η πρώτη φορά που σας φιλοξενούμε και αναφερόμαστε σε αυτή την υπόθεση με το ελβετικό φράγκο. Είχατε λάβει δάνεια για να φτιάξετε τα σπίτια σας, έτσι, όταν τα επιτόκια στο ελβετικό φράγκο ήταν χαμηλά. Η ισοτιμία δηλαδή. Τώρα αυτό το πράγμα στην πορεία ανατράπηκε και βεβαίως υπάρχει ένα βαρέλι δίχως πάτο που πληρώνετε και πληρώνετε τους τόκους χωρίς να αγγίξετε το κεφάλαιο. Ατελείωτα. Έτσι, επειδή είναι και πρωί τώρα, αλλά για να το καταλάβουν και οι υπόλοιποι δανειολήπτες, όταν πήγαμε τα δάνεια αυτά, εμείς πήγαμε να πάρουμε στεγαστικό δάνειο. Δυστυχώς δεν μας δώσαν στεγαστικό δάνειο, εκ των υστέρων αποδείχθηκε ότι ήταν τραπεζικό προϊόν. Τη χρονική στιγμή που το πήραμε ήταν περίπου 1,67. Σήμερα είναι 0,90, κάπου εκεί και παίζει πάνω κάτω. Δηλαδή ένα 75% περίπου πιο πάνω οτιδήποτε υπόλοιπο έχουμε σε δάνειο. Ναι. Άρα λοιπόν ένας δανειολήπτης σε ευρώ πληρώνει αυτά που πρέπει να πληρώνει σε ένα στεγαστικό δάνειο. Το κεφάλαιό του, τους τόκους του και όλα τα νόμιμα που είναι. Από εκεί και πέρα η σύμβαση του κάθε δανείου παγκόσμια είναι ότι ό,τι παραπάνω από εκεί είναι παράνομο. Εκεί έγκυται η παρανομία, εκεί έγινε η καταπάτηση από την πλευρά των τραπεζών, η αθέτηση, η παραβίαση, δεν ξέρω πώς μπορούμε να το χαρακτηρίσουμε, ότι δεν υπήρχε η προσυμφετική ενημέρωση. Δηλαδή, εν κατακλείδη, το λεγόμενο παράδειγμα ύψους ή βάθους. Δηλαδή, ο κάθε ένας δανειολήπτης θα έπρεπε επισυναπτώμενο στο δάνειό του να του πούνε ότι δεν γνωρίζαμε τι σημαίνει ισοτιμία, ότι αν η ισοτιμία, παρότι πήραμε ευρώ και σε ευρώ πληρώνουμε, ουδέποτε πήραμε ελβετικά φράγκα στο χέρι μας, και τι να τα κάνουμε άλλως, τι να πληρώσουμε αυτό. Το θέμα μας ήταν ευρώ. Και όσοι πήραν ευθύς εξ αρχής και όσοι μετατρέψαν τα δάνειά τους. Άρα λοιπόν ένα υπερβάλλον ποσό, αυτό είναι το λεγόμενο αποτέλεσμα δόλου. Είναι απάτη, είναι τραγικό αυτό που συμβαίνει. Δεν μας εκπλήσουν οι συμπεριφορές από την πλευρά των τραπεζικών ιδρυμάτων. Έτσι, είναι πολλά τα θέματα, είναι πονεμένη η ιστορία. Από πού να το πιάσουμε. Τώρα εσείς και στο διατάφτα τι ζητάτε. Ζητάτε τη μετατροπή. Μπορεί δηλαδή ή να ενταχθείτε σε κάποιες ρυθμίσεις στον εξοδικαστικό συμβιβασμό, για παράδειγμα, ή τη μετατροπή των δανείων σας από ελβετικό φράγκο σε ευρώ. Είναι θέμα της κυβέρνησης. Δηλαδή, εμείς δεν ζητάμε πού θα πάμε, τεχνοκρατικό δηλαδή, ως εργαλείο, πώς θα υλοποιηθεί αυτό το πράγμα, που αυτά είναι αυτονόητα και πρέπει να είναι ευκρινέστατα, καλή την πίστη. Αυτά πρέπει να τα προσέξει η κυβέρνηση, όποια κατεύθυνση θα πάρει. Αφού λοιπόν η κυβέρνηση ανέλαβε αυτή την πρωτοβουλία, προς αυτή την κατεύθυνση πρέπει να είναι δίκαιη λύση. Ό,τι στην άλλη στην Ευρώπη. Είμαστε η τελευταία χώρα της Ευρώπης, κύριε Παγώνη, κύριε Μπούρλο και κυρία Κασιμάτη, όπου δεν έχουμε λύση υπέρ των δανειοληπτών. Είμαστε η μόνη χώρα που με δικαστική απόφαση έχουν δικαιωθεί οι τράπεζες. Και δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Και γι' αυτό από 2,5 χρόνια που ξεκινήσαμε, από την προηγούμενη θητεία επί κυρίου Σταϊκούρα ακόμη,
Αυτά ζητάγαμε. Βλέπαμε την καταστροφή. Έχουμε αυτοκτονίες, κυρία Παγώνη, και μέλος δικό σας. Το γνωρίζετε αυτό? Ναι, το ξέρω και είναι μια δύσκολη θέμα ελβετικού φράγκου. Αλλά νομίζω ότι πρέπει να μιλήσετε καταρχήν με τον Υπουργό, τον αρμόδιο Υπουργό. Όχι, το αναφέρω ως κοινωνικά για να δείτε ποια είναι η έκταση αυτών. Δηλαδή, ένας κανονικός δανειολήπτης πληρώνει 100 ευρώ, εμείς υποχρεωνόμαστε να πληρώσουμε τώρα σε λεφτά που ουδέποτε πήραμε, να πληρώσουμε 3 φορές απάνω. Δυστυχώς οι τράπεζες έχουν το πάνω χέρι και εδώ έγκυται τώρα. Σε τράπεζες είναι τα δανειά σας? Σε τράπεζες. Είναι αρκετά σε τράπεζες, ελέγχονται από τους services, αλλά πιο πολλά είναι σε funds. Και τα funds είναι αυτά που είναι εντελώς πιο αδίστακτα. Καλά, δεν λαμβάνουν υπόψη τίποτα, δεν ρυθμίζουν τίποτα, ζητάνε τα υπερτριπλάσια από ό,τι είναι. Δηλαδή στηρίζονται στην απόφαση του ορίου πάγου. Αυτή η συμπεριφορά είναι και στα υπόλοιπα δάνεια, σε όλες τις οφειλές, πέρα νομίσματος. Κύριε Μπούρλο, γιατί αναφέρθηκε σε εσάς ο κύριος Γρυζάνης, τι δυνατότητες υπάρχουν? Κοιτάξτε, κατά την άποψή μου το πρώτο και βασικό είναι μέχρι να βρεθεί κάποια λύση, η οποία βέβαια θα πρέπει να είναι και πολιτική λύση, τουλάχιστον να μην προχωρήσουν τα μέτρα αναγκαστικής εκτέλεσης. Νομίζω ότι αυτό είναι βασικό. Μην χάσει δηλαδή κάποιος το σπίτι του έτσι, εξ αυτής της αιτίας. Αυτό ζητήσαμε, κύριε Μπούλου, και το ζητήσαμε επίσημα και θα το επικυρώσουμε την Τετάρτη στην συγκέντρωσή μας. Να μην έχουμε πληστηριασμούς. Ακριβώς, να μην προχωρήσουν τα μέτρα αυτά. Οι τράπεζες να μην στέλνουν επιστολές μετατροπής των δανείων, να μην τους λένε έληξε όποια ρύθμιση είχαν. Ναι. Και υπάρχει δάνειο. Χθες μας πήραν τηλέφωνο ο δανειολήπτης, όπου πλήρωνε 500 ευρώ αναγκαστικά για να φαίνεται συνεπής δανειολήπτης, 500 ευρώ μόνο τόκους, και η δόση τώρα έχει πάρει 2.000. Δεν πήγε να ρυθμίσει και αναγκάστηκε να κάνει αυτό. Είναι φοβερό. Εντάξει, αυτό είναι αδύνατο. Δεν αντιμετωπίζεται. Δεν αντιμετωπίζεται. Και ξέρεις ότι χάνεις και την περιουσία σου. Χάνεις το σπίτι σου. Μα έχουν γίνει μετατροπές, έχουν χαθεί περιουσίες. Χάνονται συνεχώς. Κανείς δεν το έχει θέσει αυτό το θέμα. Όχι, αν πρέπει να χαθούν, δηλαδή με την έννοια ότι ήμουν απατεώνας, δεν πληρώνω. Εκεί, εντάξει, δεν μιλάμε. Αυτό είναι άλλη κατηγορία. Άλλη κατηγορία και να μην τα μπλέκουμε. Εδώ θέλουμε να πληρώσουμε. Δεν μας δόθηκε ποτέ η ευκαιρία. Ευθύς εξ αρχής, από τότε που πήραμε τα δάνειο, έχουμε ένα κυνηγητό ότι πήγαμε να παίξουμε τζόγο, πήγαμε να κάνουμε διάφορα πράγματα. Εμείς στεγαστικό δάνειο πήραμε. Δεν πήγαμε να ανοίξουμε καυγάδες και δικαστήρια για να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε ελέφαντες. Πήγαμε να πάρουμε στεγαστικό δάνειο για να συνεχίσουμε τη ζωή μας. Με συμφέρουσες συνθήκες. Με συμφέρουσες τιμές και κατά προτροπή. Που σοριδών τα δίναν και μας προτρέπαν. Ήταν επιθετική η καμπάνια των τραπεζών. Αφήστε το τι συνέβαινε που παίρναν οι διευθυντάδες, παίρναν και μπόνους κτλ. Μας λέγανε ότι είναι σταθερό, είμαστε στην Ευρώπη. Έτσι παρασυρθήκαμε κι εμείς. Σας ενδιαφέρει σε μεγάλο χρονικό διάστημα να έχετε μια σταθερή δόση, να μπορείτε να συνεχίσετε τη ζωή σας, και εμείς εδώ σας θέλουμε. Πελάτες θα είμαστε, θα σας προτείνουμε και άλλα προϊόντα. Μία ντάνα, έτσι λαϊκά το λέω, ήταν τα δάνεια σε ελβετικό και 3 σε ευρώ. Και εγώ ο ίδιος, έλεγε διευθυντής, το έχω πάρει. Είναι δυνατόν δάνειο 300.000 να έχει πληρώσει άλλες 300 και να κοστάει άλλες 350. Θα επιστρέψουμε. Εκκρεμεί λοιπόν αυτή η συνάντησή σας με τον καθήλυνα αρμόδιο Υπουργό. Εδώ είμαστε, τα λέμε. Τώρα να βάλουμε μια ανωτελεία. Πάμε στο... Να σας ευχαριστήσω πολύ. Περιμένουμε αυτά τα νεότερα. Εσείς την Τετάρτη στο ραντεβού. Ναι, μια κουβέντα. Να επιτηρήσουμε μια κουβέντα ότι επειδή ο κύριος Κακλαμάνης ανέλαβε τώρα στη Βουλή, ο οποίος είναι υποστηρικτής των θεμάτων των δανειληπτών σε ρήτρα ελβετικού φράγκου, να δώσουμε κι εμείς μια είδηση, αν μπορέσουμε να το υλοποιήσουμε. Μετά τη συνάντηση αυτή, επειδή είναι μια χρυσή ευκαιρία, όπως είπε ο κύριος Κακλαμάνης για την κυβέρνηση, θέλουμε μια λύση δίκαιη για όλους και θα του ζητήσουμε να τον επισκεφτούμε, να συνδράμει μέσα στη Βουλή για τη σύνθεση όλων των προτάσεων, όλων των ερωτήσεων και την καλύτερη για όλους τους δανειολήπτες. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.